Η ΣΥΡΙΖΑ και η γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας. Καλή σας ημέρα, κύριε Γεροβασίλη. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Καλημέρα σας. Μαζί μας είναι και ο κύριος Μακάριος Λαζαρίδης, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Καλημέρα σας, καλημέρα σας, κύριε Λαζαρίδη. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους, σε όλη την παρέα και στην κυρία Γεροβασίλη, βέβαια. Να ξεκινήσουμε την κυρία Γεροβασίλη. Χτες είχατε την τιμητική σας και εσείς. Το πρόγραμμα Μένουμε Όρθιοι που παρουσιάστηκε στο Ζάπιο και αναφέρεται σε αρκετά σημεία στην στήριξη των μισθών των εργαζομένων, στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, στο θέμα των διακοπών για όλους, ΦΠΑ μείωση στο 6%, για την επιστρεπτέα ενίσχυση, για την προκαταβολή του φόρου, για μικροδάνεια για την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας. Ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα, όπως λέτε, και κοστολογημένο, όπως λέτε. Κυρία Γεροβασίλη. Είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα, είναι η επικαιροποίηση του προγράμματος το οποίο παρουσιάσαμε πριν 2 μήνες. Εκείνο είχε την έννοια της εμπροσθοβαρούς στήριξης της οικονομίας για να ανασχεθεί κατά το δυνατόν η προσδοκόμενη ύφεση. Δεν εισακούστηκαν οι προτάσεις μας από την κυβέρνηση, η οποία βεβαίως ήταν στη λογική του βλέποντας και κάνοντας, με αποτέλεσμα να αφήνει να βαθαίνει η ύφεση και η ανασφάλεια των επιχειρήσεων και των εργαζομένων. Παρουσιάσαμε λοιπόν χθες μια επικαιροποιημένη πρόταση. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι η πρώτη φορά που αντιπολίτευση παρουσιάζει ολοκληρωμένη, κοστολογημένη πρόταση. Ως οφείλει βεβαίως, διότι ο δρόμος δεν είναι ένας, δεν είναι μονόδρομος η βαθιά ύφεση. Μπορεί να ανασχεθεί. Και καλούμε την κυβέρνηση να μελετήσει το πρόγραμμά μας και να εισακούσει κατά το δυνατόν προτάσεις. Αυτό το πρόγραμμα, όπως το περιγράψατε, έχει σειρά μέτρων τα οποία στηρίζουν την επιχειρηματικότητα, την μικρομεσαία επιχειρηματικότητα και τους εργαζόμενους και τις θέσεις εργασίας και τις σχέσεις εργασίας, με ασφαλιστική και μισθοδοτική κάλυψη βεβαίως, προκειμένου να κρατηθεί για τους επόμενους 4 μήνες η ζήτηση και η προσφορά ζωντανή. Αυτή είναι μια λογική η οποία ακολουθήθηκε και σε πολλές χώρες της Ευρώπης. Δεν πρόκειται δηλαδή για μια... πρόκειται για ορθολογική αντιμετώπιση. Δεν πρόκειται για να λύσουμε εδώ ιδεολογικές διαφορές. Ωστόσο, το να ακούμε από κυβερνητικά χείλη ότι ο καπιταλισμός έτσι είναι και θα αυτορυθμιστεί τελικά, διότι περί αυτού πρόκειται με τις παρεμβάσεις της κυβέρνησης, νομίζουμε ότι αυτό θα μας οθήσει πάλι προς τα πίσω, σε μια βαθιά ύφεση. Κύριε Λαζαρίδη, μια πρώτη προσέγγιση. Ναι. Καταρχήν, κύριε Παπαδάκη, θα ήθελα να διορθώσω την κυρία Γεροβασίλη, γιατί δεν θυμάται μάλλον το ρεαλιστικό και κοστολογημένο. Λέω τις δύο λέξεις που χρησιμοποίησε ο Αλέξης Τσίπρας χθες στο Ζάπιο και το 2014 παρουσιάζοντας το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης. Και εκείνο, κύριε Παπαδάκη και κυρία Γεροβασίλη, ήταν ρεαλιστικό και κοστολογημένο. Δεν θα πω που μας οδήγησε. Τώρα, από εκεί και πέρα είναι φανερό, κύριοι συνάδελφοι, ότι ο Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν τα πάει καλά με τους λογαριασμούς. Έρχεται δεύτερος, αντιγράφει ανορθόγραφα, πλειοδοτεί ανεύθυνα και αποδεικνύει ότι είναι εκτός τόπου και εκτός χρόνου. Θα πω 2 παραδείγματα, κύριε Παπαδάκη. Ζητάει 4.000 προσλήψεις στην υγεία. Μα καλά, δεν ξέρει ότι έγιναν 4.150 προσλήψεις. Εκτός αν θέλει να κάνουμε απολύσεις. Μια παρατήρηση τώρα πάνω σε αυτό, κύριε Λαζαρίδη. Μιλάει για μόνιμο προσωπικό. Δεν έγιναν, κύριε Λαζαρίδη. Οφείλω να κάνω αυτή τη διάκοψη. Δεν σας διέκοψα. Λοιπόν, ζητάει σύγκληση με τον μέσο όρο στην Ευρώπη στις κλίνες μονάδων εντατικής θεραπείας. Μα μας άφησε 557 κλίνες, έχουμε φτάσει στις 1.000 και έχει δεσμευτεί ο Πρωθυπουργός ότι θα φτάσουμε στις 1.200 που αποτελούν τον μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπόσχεται μείωση της προκαταβολής φόρου στο 50%, ενώ η κυβέρνηση έχει ανακοινώσει ήδη γενναία μείωση από τον Ιούλιο. Θυμήθηκε, προσέξτε τώρα, τη σημασία των δημοσίων επενδύσεων, που βεβαίως 4,5 χρόνια έκανε ό,τι είναι δυνατόν για να μην τις αξιοποιήσει. Τώρα, επίσης υπόσχεται, κύριε Παπαδάκη, προσέξτε, αυτό είναι σημαντικό για μένα, καταβολή των μισθών των εργαζομένων στο 100% με την προϋπόθεση ότι παραμένουν
στην ουσία σε αναστολή. Δηλαδή θέλει επιχειρήσεις κλειστές, εργαζόμενους να ζουν με επίδομα 544 ευρώ το μήνα για τους επόμενους 4 μήνες. Τον τουρισμό και την εστίαση σε παράλυση, την οικονομία σε καραντίνα. Στην πράξη το σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ οδηγεί σε λουκέτα και έκρηξη ανεργίας. Τελειώνω. Τελικά ο κύριος Τσίπρας πότε με το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, πότε με το παράλληλο πρόγραμμα και πότε με τα προγράμματα μένουμε όρθιοι 1 και 2, δεν καταφέρνει τίποτε άλλο, κύριε Παπαδάκη, από το να μένει ο ίδιος. Και τελικά μένει μόνος στο σπίτι, κύριε Παπαδάκη. Κύριε Γεροβασίλη, απάντηση για να πάμε και στα υπόλοιπα θέματα. Απάντηση. Η Νέα Δημοκρατία συνειδητά ξεχνάει το τι έχει συμβεί τόσα χρόνια στη χώρα. Αναφέρεται συνεχώς στο 2014. Από τότε έχουν μεσολαβήσει πολλαπλές εκλογές, το οποίο το παρακάμπτει βεβαίως, και επίσης έχει μεσολαβήσει και ένα πολύ σημαντικό γεγονός, ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ήταν η μόνη κυβέρνηση η οποία έβγαλε τη χώρα από τα μνημόνια, με αδυναμία των προηγουμένων κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ και συγκυβέρνησης, και παρέδωσε τη χώρα με γεμάτα ταμεία και το γνωστό πια μαξιλάρι των 37 δις. Αυτό το παρακάμπτουν λέγοντας ότι εδώ έχει έρθει η καταστροφή και ότι έχουμε φέρει ψέματα και δεν ξέρουμε τους λογαριασμούς. Θα σας πω ποιος δεν ξέρει τον λογαριασμό. Η Νέα Δημοκρατία και ο κύριος Μητσοτάκης, που είχε θυμηθεί να μετανοήσει για το Εθνικό Σύστημα Υγείας και την ανάγκη της στήριξης του Εθνικού Συστήματος Υγείας, χθες ξαναθυμήθηκε την ιδιωτικοποίηση. Τόσο κράτησε το θαύμα. Μιλάνε για προσλήψεις υγείας. Ότι έγιναν, δεν έγιναν. Προκηρύχθηκαν θέσεις εργασίας, οι οποίες δεν έχουν καλυφθεί και δεν υπάρχει αυτό το νούμερο το οποίο λένε. Και επίσης δεν είναι μόνιμες θέσεις εργασίας και είναι επικουρικό προσωπικό. Και μέσα στην πανδημία άφησε να λήξουν συμβάσεις επικουρικών γιατρών και επικουρικού νοσηλευτικού προσωπικού. Δεν υπάρχουν οι χίλιες κλίνες στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, και αυτό είναι μια αριθμητική παράξενη. Συνυπολογίζει τον ιδιωτικό τομέα, στρατιωτικά νοσοκομεία, μονάδες ημερήσιας φροντίδας, οι οποίες μετατράπηκαν. Αυξήθηκαν ελαφρώς οι θέσεις, τα κρεβάτια εντατικής θεραπείας, αλλά δεν είναι χίλια στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Επίσης, η μείωση προκαταβολής φόρο στο 50% έχει εξαγγελθεί από την κυβέρνησή μας. Αν είχαμε παραμείνει στην κυβέρνηση, θα είχε ήδη συμβεί, ενώ η Νέα Δημοκρατία δεν το εφάρμοσε. Μπορώ να σας αποδομήσω όλα αυτά. Και ήδη νομίζω ότι αποδόμησα τη λογική αυτή. Κρατήστε για λίγο την... Υπάρχει μια στήρα λογική, κρατήστε... η οποία λέει το εξής. Ότι ο ΣΥΡΙΖΑ κατέστρεψε τη χώρα, ενώ αυτό δεν αποδεικνύεται πουθενά, το αντίθετο, και που αν δεν είχε κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, σήμερα η χώρα θα είχε καταρρεύσει εν μέσω της υγειονομικής κρίσης. Και καλούμε την κυβέρνηση να σκεφτεί σοβαρά και να αφήσει τις κορώνες για το ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι εδώ, έκανε προτάσεις σοβαρές, εμπροστοβαρές πακέτο πρότεινε, το οποίο δεν το έκανε. Και θα πρέπει να θα απολογηθεί στο τέλος, διότι σήμερα είδαμε χθες τον κύριο Μητσοτάκη. Ο κύριος Μητσοτάκης έπαιξε άσο 2 χ την ύφεση. Δηλαδή, λέει, θα είναι από 5 έως 10% για την ανεργία. Δεν ξέρει πού θα πάει η ανεργία, αλλά εδώ να πληρώσουν λίγο και οι επιχειρήσεις και οι εργαζόμενοι, διότι δεν γίνεται, καπιταλισμό έχουμε. Αυτά μας είπε ο κ. Παπαδάκη. Κυρία Γεροβασίλη, κυρία Λαζαρίδη, θα επιστρέψουμε και θα σας δώσω τη δυνατότητα να απαντήσουμε και σε άλλα, αφού με βοηθήσουν και οι συνάδελφοι πάνω. Και σε άλλα ερωτήματα, για να δούμε τι γίνεται και με τον Εύρο, γιατί θέλω να το βάλουμε και αυτό το θέμα. Και να απαντήσουμε. Γιατί νομίζω ότι εξαντλήθηκε. Αυτό είπε ο καθένας τα επιχειρήματά του. Όση ώρα και να συζητάνε και η κυρία Γεροβασίλη και ο κύριος Λαδάκη. Να καταλήξουν κάπου. Να συμφωνήσουν. Άμα είχαμε συμφωνήσει, ήταν. Λοιπόν, θα πάμε μέχρι το Κρανίδι να δούμε αν υπάρχει εξέλιξη σε αυτό το θέμα που έχει ξεσηκώσει τους κατοίκους, και όχι για ρατσιστική διάθεση, για τη δομή η οποία υπάρχει εκεί. Σε καμία περίπτωση. Γιατί είχαν παρουσιαστεί 153 κρούσματα. Στη συνέχεια πάρθηκαν κάποια μέτρα. Όταν απελευθερώθηκαν από την καραντίνα, παρουσιάστηκε άλλο ένα κρούσμα την Παρασκευή. Εκείνο το οποίο ζητάνε λοιπόν κάτοικοι μιας περιοχής με ιδιαίτερη τουριστική σημασία είναι να γίνει η χνηλάτιση, να διαπιστωθεί εάν υπάρχουν κρούσματα στην δομή αυτή. Γιατί δεν μπορούν να συνυπάρξουν, όχι είπαμε για ρατσιστικούς λόγους, όμως βλέπω ότι ο Γιώργος Γοριάδης είναι με τον Δήμαρχο
της περιοχής. Να σας δώσουμε λόγο και εικόνα, Γιώργη. Και εν αναμονή των αποτελεσμάτων τώρα των 120 δειγμάτων που ελήφθησαν εχθές από την δομή, ένας ικανοποιητικός αριθμός μας έλεγαν και οι γιατροί, κύριε Δήμαρχη, για να δούμε εάν θα ληφθούν περιορισμοί, κάτι που εσείς ζητάτε ούτως ή άλλως από μια εβδομάδα περίπου πριν. Καλή σας μέρα, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα σας. Εμείς ζητούσαμε αυτά τα τεστ να γίνουν πριν τελειώσει η καραντίνα, δηλαδή πριν τις 21 Μαΐου. Δυστυχώς όμως έγιναν 5 μέρες αργότερα. Αλλά έστω και τώρα, καλό είναι που έγιναν να δούμε τι κατάσταση επικρατεί εκεί. Να δούμε αν πρέπει να ληφθούν άλλα μέτρα ή όχι. Όμως έπρεπε να είχαν γίνει μέχρι τις 20 Μαΐου, ούτως ώστε στις 22 που βγήκαν ελεύθεροι αυτοί οι άνθρωποι να γνώριζαν οι γιατροί πρώτα, αλλά και εμείς εδώ οι κάτοικοι, αν είναι υγιείς ή όχι. Ήταν εγκληματικό λάθος, εγκληματική παράληψη αυτό που έγινε. Εσάς αυτό που σας ανησυχεί είναι και η ασφάλεια και η υγεία όσων διαβιούν μέσα στη δομή, αλλά και γενικότερα των κατοίκων της περιοχής με τους οποίους έρχονται σε επαφή, διότι πηγαίνουν στα καταστήματα για τις αγορές τους, σε τράπεζες για τις συναλλαγές τους, σε διάφορους χώρους, παιδικές χαρές, έτσι. Ακριβώς έτσι είναι. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ανάγκες. Και χρειάζεται να πάνε στα σούπερ μάρκετ, να πάνε σε εταιρείες courier, να πάνε στις τράπεζες, να κυκλοφορήσουν στους δρόμους, να ψωνίσουν και ό,τι χρειάζεται να κάνουν. Έπρεπε λοιπόν να είχε τσεκαριστεί, γιατί υπάρχει αγωνία, ανησυχία στον κόσμο, στους δημότες, και το είδατε κι εσείς, καταγράψατε πολλές μαρτυρίες και απόψεις των κατοίκων μας, πόσο σοβαρό είναι το πρόβλημα αυτό. Πόσο απασχολεί την τοπική κοινωνία δηλαδή, και κυρίως και τους επαγγελματίες. Κύριε Δημάρχε, και κάτι ακόμη. Λέτε ότι αυτή η δομή δεν πληρεί τις προϋποθέσεις. Το είχε πει και ο κύριος Μηταράκης όταν είχε έρθει εδώ. Είχε διαπιστώσει τις συνθήκες η δίσωμαση. Εσείς γνωρίζετε την δομή εδώ στην περιοχή. Για ποιον λόγο δεν πληρεί τις προϋποθέσεις? Κοιτάξτε, καταρχήν είναι ένα ξενοδοχείο στο οποίο είναι συστηβαγμένοι 450 με 500 άνθρωποι. Σε ένα μικρό δωμάτιο μπορεί να μένουν 3, 4, 5 άτομα, μια οικογένεια. Πέρα από αυτό υπάρχουν και άλλα θέματα. Ήρθαν οι επιθεωρητές περιβάλλοντος, των οποίων αναμένουμε το πόρισμα για τους λόγους που αυτοί ξέρουν να μας έρθει. Νομίζω δεν πλήρει τους όρους για να μένουν τόσοι πολλοί άνθρωποι. Γι' αυτό ζητάμε να φύγουν από εδώ αυτοί οι άνθρωποι, να μετακινηθούν σε κάποιο μέρος πιο καλό και για αυτούς. Μάλιστα. Και για εμάς φυσικά και για αυτούς. Πότε, Γιώργο, αναμένονται να βγουν τα αποτελέσματα? Γιώργο, αναμονή των αποτελεσμάτων, αυτό. Πότε είναι να βγουν? Σήμερα, αύριο, πότε θα βγουν? Από σήμερα και από σήμερα θα βγουν τα πρώτα. Άρα θα γνωρίζουμε και τι κατάσταση επικροτεί. Λοιπόν, Γιώργο, έχεις δρόμο, έχεις ρεπορτάζ. Να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Δήμαρχο. Επιστρέφω.